Καλώς ήρθες στην κουζίνα μου. Ξέρω ότι ένα από τα αγαπημένα σου πιάτα της λαπαστερία είναι η καρμπονάρα. Λοιπόν, είσαι πολύ τυχερό σήμερα. Θα σου δείξω πώς γίνεται βήμα-βήμα η καρμπονάρα. Γι' αυτό λοιπόν άνοιξε τα αυτιά σου και παρακολούθησε να μπορέσεις να την κάνεις και εσύ πολύ σωστά στο σπίτι σου. Θα χρειαστούμε μπέικον, αυγά, κρέμα, παρμεζάνα μαϊντανό και φυσικά μακαρόνια. Σήμερα λοιπόν θα σου δείξω τη συνταγή που κάνουμε εδώ στη λαπαστερία. Κόβουμε το μπέικον σε κύβους, σε λωρίδες όπως προτιμάς. Βάζουμε το μπέικον στην κατσαρόλα. Δεν προσθέτουμε καθόλου λάδι γιατί το μπέικον είναι αρκετά λιπαρό, θα βγάλει το δικό του λάδι και θα γίνει πολύ τραγανό. Πρόσεξε όμως, μην το κάψεις και γίνει μαύρο σαν σόλα ή σαν σουπιές. Καρμπονάρα κάνουμε. Είναι πολύ σημαντικό το μπέικον να ροδίσει, να αφήσει το αλάτι κάτω, έτσι ώστε να κάνει ένα μικρό ζουμάκι. Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό που κάνουμε εμείς στη λαπαστερία. Συγχρόνως βάζουμε τα μακαρόνια να βράσουν. Μοσχοβολάει. Το μπέικον πρέπει να ροδίσει και όχι να καεί. Η φωτιά πρέπει να είναι σταθερή και χαμηλή. Γι' αυτό πρέπει να ακούς τη φωτιά που σου μιλάει. Όταν η κατσαρόλα κάτω αρχίσει και παίρνει χρώμα, όχι να καεί, να πάρει χρώμα, θα πει ότι το μπέικον έβγαλε το αλάτι. Άρα είμαστε έτοιμοι για το επόμενο πέρασμα. Παίρνουμε λίγο νερό, καθαρό νερό, και σβήνουμε την κατσαρόλα μας. Το δεύτερο πέρασμα και το πιο σημαντικό. Παίρνουμε έναν κρόκο αυγού και λίγο ασπράδι. Θυμηθείτε ότι για κάθε άτομο χρησιμοποιούμε ένα κρόκο, λίγο ασπράδι, λίγη κρέμα. Αν η καρμπονάρα είναι για 2 ή 3 άτομα, χρησιμοποιούμε 3 ή 4 αυγά. Πάντα να θυμάστε ότι χρειάζεται λίγος κρόκος. Ο κρόκος είναι το συνδετικό στοιχείο που θα δώσει χρόνο στην καρμπονάρα να μην κόψει, στο αυγό δηλαδή να μην κόψει. Βάζουμε μαϊντανό, πεκορίνο ή παρμεζάνα, λίγη κρέμα γάλακτος. Η κρέμα γάλακτος είναι προαιρετική. Αν κόψουμε την κρέμα γάλακτος, θα προσθέσουμε λίγο νερό από το βραστήρα μας. Αρκετό πιπέρι. Σχεδόν καθόλου αλάτι. Αλατίζουμε καλά τα μακαρόνια. Το μπέικον είναι αλμυρό, άρα αν προσθέτουμε αλάτι θα γίνει λίσα. Βγάζουμε τα μακαρόνια αρκετά al dente. Γιατί μην ξεχνάμε ότι συνεχίζουν το βράσιμό τους μέσα στο τηγάνι μας, μέσα στην κατσαρόλα. Είναι πολύ σημαντικό να ομοιογενοποιήσουμε σάλτσα μπέικον και όλους τους χυμούς που έχουμε μέσα στην κατσαρόλα. Ζεσταίνουμε πολύ καλά τα μακαρόνια. Και είναι πολύ σημαντικό για να μην μας κόψει η σάλτσα, να μην γίνει ομελέτα, να τη βγάλουμε από τη φωτιά τη στιγμή που θα ρίξουμε το αυγό. Το μείγμα. Και ξεκινάμε και δένουμε την καρμπονάρα μας εκτός φωτιάς. Η καρμπονάρα μας είναι έτοιμη. Και αυτό που χρειάζεται είναι αρκετό φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Νομίζω ότι μπορείς να τα καταφέρεις με λίγη προσπάθεια. Αλλά αν δεν τα καταφέρεις, σε περιμένουμε στην λαπαστερία για να σε δείξουμε από κοντά.